Θα μιλήσουμε για μια εταιρεία όπως η Gourmet Catering που τα τελευταία 3 χρόνια με τις υψηλές παρεχόμενες υπηρεσίες κερδίζει διαρκώς έδαφος και ήδη είναι μέσα στις κορυφαίες σε ολόκληρη την Κρήτη όσον αφορά την τροφοδοσία τόσο σε ξενοδοχειακές μονάδες όσο και σε εκδηλώσεις. Θα υποδεχτούμε τη Γενική Διευθύντρια της Gourmet Catering, την κυρία Τσανάκα Μικέλα, αλλά και τον υπεύθυνο τροφίμων και ποτών του ξενοδοχείου Παλάτια Village, τον κύριο Γιώργο Κολιβάκη. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Και θα ξεκινήσουμε με εσάς, κυρία Τσανάκα, αφού πρώτα μας δώσετε έτσι τα χαρακτηριστικά της Gourmet Catering, παρόλο που βεβαίως ένα πολύ μεγάλο ποσοστό των πολιτών πλέον γνωρίζει το όνομα αυτό και γνωρίζει και τις παρεχόμενες υψηλές υπηρεσίες που προσφέρει. Όντως. Καταρχήν τα είπατε πολύ σωστά. Ασχολούμαστε και με το κομμάτι των εκδηλώσεων, αλλά και με ένα άλλο πρωτοποριακό για την αγορά τομέα, που είναι ο τομέας της μαζικής σύντησης σε κάθε είδους επιχείρηση που μπορεί να έχει τέτοιου είδους ανάγκη. Μπορεί να είναι ξενοδοχείο, δεν μας ενδιαφέρει καθόλου το μέγεθος, από 5 μερίδες μέχρι και χιλιάδες μερίδες μπορούμε να τις παρέχουμε. Μπορεί να είναι ένα γυροκομείο, μπορεί να είναι ένας παιδικός σταθμός, οποιαδήποτε επιχείρηση έχει τέτοιου είδους ανάγκες. Αυτό λοιπόν που εμείς κάνουμε είναι να προσφέρουμε φρεσκομαγειρεμένο φαγητό σε αυτές τις επιχειρήσεις, έτοιμο προς τοποθέτηση στο μπουφέ, καθημερινά. Να πούμε ότι βλέπουμε και σχετικά πλάνα από τη διαδικασία, υπερσύγχρονα μέσα που χρησιμοποιείτε. Η διαδικασία είναι και σε αυτό που λέτε, διαρκώς εξελισσόμαστε και αυτή τη στιγμή που μιλάμε δημιουργούμε εγκαταστάσεις που μπορούν να βγάλουν μέχρι και 20.000 μερίδες ημερησίως. Έχουμε ένα στόλο 20 φορτηγών που είναι μέσα ειδικά ψυγεία διαμορφωμένα για να μπορούν να μεταφέρουν σωστά σε ειδικούς θαλάμους το φαγητό. Έχουμε ηλεκτρονικά προγράμματα, ούτως ώστε να εξαιρέσουμε τον ανθρώπινο παράγοντα όσο γίνεται για να μην γίνονται λάθη. Το σημαντικό που θέλω να σας πω στη δουλειά μας, πέρα από το φαγητό, το οποίο είναι ευαίσθητο έτσι κι αλλιώς, είναι το γεγονός ότι δεν μπορούμε να καθυστερήσουμε. Δεν μπορούμε, ακριβώς, δεν επιτρέπεται να κάνουμε λάθη. Δίνετε μία μάχη πραγματικά με τον χρόνο καθημερινά. Φυσικά. Έχουμε προβλέψει όμως τα πάντα. Οτιδήποτε και να πάει στραβά, εμείς το έχουμε προβλέψει. Θέλετε να σας το πω πιο απλά για να καταλαβαίνουν όλοι, έτσι. Γίνεται μία διακοπή ρεύματος, έχουμε γεννήτριες. Παθαίνει μια βλάβη το φορτηγό στο δρόμο, έχουμε φορτηγά stand-by και οδηγούς που μπορούν άμεσα να πάνε και να μεταφορτώσουν και να πάνε στο ξενοδοχείο ή οπουδήποτε πρέπει. Είναι ένα κομμάτι πολύ ευαίσθητο που δεν δέχεται αλλαγές και απρόοπτα τις τελευταίες στιγμές. Εννοείται. Να βάλετε μια άνω τελεία, γιατί έχετε να μας δώσετε και άλλες πληροφορίες και να βάλουμε στη συζήτηση τον κύριο Κολιβάκη. Κύριε Κολιβάκη, εμπιστευτήκατε τη συγκεκριμένη υπηρεσία, που αυτό που μας χαροποιεί ιδιαιτέρως είναι το γεγονός ότι σε μια δύσκολη οικονομική συγκυρία και για τους επιχειρηματίες και τοπικά, η συγκεκριμένη εταιρεία τόλμησε και πρωτοτύπησε και φαίνεται πως ήδη απολαμβάνει τους καρπούς της επιτυχίας. Σχετικά νωρίς ουσιαστικά θελήσατε να την εκμεταλλευτείτε και να τη δείτε στην πράξη. Ναι. Είσαστε ήδη 2 χρόνια συνεργάτες. Ναι, συνεργαζόμαστε 2 χρόνια, αλλά επειδή είμαστε στον τουρισμό 25 και παρακολουθούμε τις εξελίξεις όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά σε όλη την Ευρώπη και παγκόσμια, είχαμε καταλάβει από νωρίς ότι κάποια στιγμή εκεί θα οδηγηθεί το ζήτημα της εστίασης στα μικρά ξενοδοχεία κυρίως, διότι το κόστος του να λειτουργείς ένα τμήμα και να παρακολουθείς τις τιμές των προϊόντων και να προσαρμόζεις τις τιμές των δωματίων και των υπηρεσιών σου είναι υψηλό. Δεν θα πω ότι είναι υψηλό το κόστος του φαγητού ή ότι το μόνο που μας ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή είναι η φθηνή τιμή, γιατί οι υπηρεσίες αυτές πληρώνονται και πληρώνονται καλά. Σωστά. Και αυτές οι υπηρεσίες που προσφέρουμε στο ξενοδοχείο και αυτές πληρώνονται καλά. Κύριε Κολιβάκη, έχουμε ήδη αρκετά ερωτήματα από τηλεθεατές. Έχω επιλέξει εταιρεία, το οποίο θα κάνω το πρώτο σε εσάς, γιατί τα άλλα νομίζω ότι η κυρία Τσανάκα μπορεί να μας απαντήσει πιο αποτελεσματικά ως διευθύντρια. Θα ήθελα να μου πείτε τι ακριβώς είναι η διαδικασία αυτή. Δηλαδή, έρχεται η Gourmet Catering, αφού έχει αναλάβει το φαγητό, στείνει τους μπουφέδες, αναλαμβάνει όλη τη διαδικασία, χωρίς ουσιαστικά η επιχείρηση του ξενοδοχείου να εμπλέκει δικό της προσωπικό. Μπορώ να σας πω για τη δική μας περίπτωση. Η δική μας περίπτωση είναι ένα ξενοδοχείο 120 κοινών, στο οποίο λειτουργούν 2 τμήματα. Το ένα τμήμα είναι το εστιατόριο με τους μπουφέδες που σερβίρουμε το δικαιούμενο των πελατών και έχουμε και μία ταβέρνα à la carte, στην οποία ο πελάτης μπορεί να πάει να επιλέξει το μεσημέρι ή το βράδυ κάτι διαφορετικό. Οι χώροι άρα υπάρχουν. Και εκεί είναι το μυστικό.
Το φαγητό είναι όσο ωραίο το βλέπετε στις φωτογραφίες. Έρχεται έτσι περιποιημένο. Εάν δεν υπάρξει όμως υποστήριξη του ξενοδόχου, να το στήσει, να το παρουσιάσει, να το υποστηρίξει. Επειδή το έχουμε δοκιμάσει με προσωπικό. Είναι πραγματικά εξαιρετικό το φαγητό. Έτσι. Παίζει όμως και το χαμόγελο του σερβιτόρου, παίζει και η ατμόσφαιρα του ξενοδοχείου. Βεβαίως. Από μόνο του μπορεί να είναι καλό, είναι λειτουργικό, αλλά μην ξεχνάμε ότι είμαστε στην Κρήτη, είμαστε μεσογειακή χώρα. Αλλά πέρα από τις και παρεχόμενες υπηρεσίες υπάρχει και το ανάλογο hospitality που Σίγουρα. απαιτεί ο τουρισμός, η φιλοξενία για όσοι κατάλαβαν. Νομίζω ότι είναι μια λυσίδα ολόκληρη, κύριε Κολιβάκη, έτσι όπως μας το περιγράφετε. Έχω την αίσθηση ότι έχετε κερδίσει χρόνο από την προετοιμασία του φαγητού και την έχετε επενδύσει σε άλλες υπηρεσίες μέσα στο ξενοδοχείο. Έχει φύγει ένα άγχος. Ακριβώς. Έτσι, έχει φύγει ένα άγχος. Ασχολούμαστε με κάποια άλλα ζητήματα αυτή τη στιγμή και έχουμε δώσει Και την ένα πολύ ευθύνη μεγάλο άγχος. αλλού. Ένα πολύ μεγάλο άγχος. Ένα πολύ μεγάλο άγχος. Το να φάνε 200. Και να σας πω και το άλλο, έχουμε αυξήσει τις πωλήσεις μας. Έτσι. Διότι προσφέρουμε υπηρεσίες που διαφορετικά ίσως να μην μπορούσαμε. Μάλιστα. Κυρία Τσανάκα, εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής, που είναι ερώτημα και τηλεθεατή. Καταρχήν ρωτάνε, μπορείτε να ανοίξετε συνεργασία με ολόκληρη την Κρήτη ή περιορίζεστε στο νομό Ηρακλείου? Όχι. Φυσικά και δεν περιοριζόμαστε. Έχουμε μπει σε μια διαδικασία ούτως ή άλλως να ξεκινήσουμε και νομούς που είναι ακόμα πιο μακριά, όπως είναι τα Χανιά. Από εκεί και πέρα όμως, ούτως ή άλλως έχουμε συνεργασία στον Άγιο Νικόλαο, έχουμε συνεργασία στο Ρέθυμνο, ήδη αυτή τη στιγμή. Άρα έχετε επεκταθεί πλέον σε ολόκληρη την Μπορούμε... Κρήτη. Ναι, βεβαίως. Και ένα άλλο ερώτημα που θέτουν οι τηλεθεατές, γιατί γνωρίζουμε ότι το sitting σε ένα ξενοδοχείο είναι πολύ σημαντικό και είναι μια πρωτοποριακή υπηρεσία που παρέχεται. Θέλω να σταθώ λίγο και στο κομμάτι των εκδηλώσεων. Γιατί πέρα από την τροφοδοσία και το στήσιμο όλης αυτής της διαδικασίας του φαγητού στα ξενοδοχεία, υπάρχει και ένας μεγάλος αριθμός πολιτών που σας εμπιστεύεται πολύ ιδιαίτερες στιγμές. Όπως είναι παραδείγματος χάρη ο γάμος, η βάφτιση ή οποιαδήποτε εκδήλωση. Θέλετε να μας μιλήσετε λίγο γι' αυτό? Κοιτάξτε, το κομμάτι της εκδήλωσης, του γάμου, της βάφτισης είναι εξίσου σημαντικό. Και βλέπουμε και ένα εξαιρετικό χώρο που διαθέτεται. Ναι, γι' αυτό είμαι πάρα πολύ περήφανη. Το κομμάτι του catering ούτως ή άλλως το κάναμε σε οποιοδήποτε χώρο ήθελε ο πελάτης μας. Τώρα όμως πλέον έχουμε έναν υπέροχο χώρο. Με πολύ αυστηρά κριτήρια βρήκαμε αυτό το χώρο και επιλέξαμε να κάνουμε εκεί τις εκδηλώσεις. Θεωρώ ότι έχουμε ακούσει τις ανάγκες και τα θέλω των πελατών μας όλα αυτά τα χρόνια και καταλήξαμε στο ότι αυτός είναι ο πιο σωστός χώρος. Υπάρχει ο εξωτερικός, ο οποίος είναι πάνω στη θάλασσα, είναι ακριβώς αυτό που βλέπετε και πιο ωραίο. Είναι εξαιρετική δουλειά. Και ένας εσωτερικός χώρος, ο οποίος φυσικά μπορεί να έχει οποιαδήποτε εκδήλωση μέσα, μια δεξίωση, ένα γάμο κάποιων ατόμων που μπορεί να θέλουν μεγαλύτερος ή μικρότερης. Σε μικρότερες εκδηλώσεις ακόμα αυτό έτσι είναι και σε άλλους χώρους. Ναι. Μπορείτε να κάνετε το πλαφόν σε ένα σπίτι, εφόσον έχει μια εκδήλωση. Εννοείται. Μπορούμε να κάνουμε τα πάντα. Από ένα πάρτι γενεθλίων μέχρι μια δεξίωση πολυτελέστατη σε οποιοδήποτε χώρο. Μάλιστα. Είναι εξαιρετικές οι υπηρεσίες. Εγώ θα ήθελα, κλείνοντας, κυρία Τσανάκα, να μας πείτε λίγο όλο αυτό το οποίο έχει συμβεί, που πραγματικά είναι εντυπωσιακό, γιατί σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα καταφέρατε να διεισδύσετε στην αγορά της Κρήτης και μάλιστα σε μια περίοδο που ο κόσμος έχει και μια οικονομική δυσπραγία. Και μάλιστα όταν ένας άνθρωπος μπει στη διαδικασία είτε να κάνει sitting στο ξενοδοχείο του, είτε να εμπιστευτεί σε εσάς την εκδήλωσή του, απαιτεί ενδεχομένως με λιγότερα χρήματα και περισσότερα πράγματα. Και νομίζω ότι και σε αυτό έχετε λύσει. Αυτό είναι δεδομένο. Πλέον έτσι κινείται ο κόσμος, αυτές τις απαιτήσεις έχει. Πάντα έχει πολλές απαιτήσεις όμως, μην λέμε τώρα ψέματα. Και πάντα έπρεπε να είσαι σωστός και να δίνεις ακριβώς αυτό το οποίο πλήρωνε ο πελάτης, για να μπορέσει να έχεις διάρκεια στο χρόνο. Τώρα, σε ό,τι αφορά το ξενοδοχειακό και το επαγγελματικό κομμάτι, ούτως ή άλλως από μόνο του είναι προϊόν της κρίσης. Δηλαδή, αυτό που προσφέρουμε, εάν το αναλύσουμε και σε κοστολόγια, έτσι, πιο συγκεκριμένα, εννοείται ότι συμφέρει πάρα πολύ. Πέρα από το χρόνο, όπως είπε ο κύριος Κολιβάκης, που κερδίζει ο πελάτης για να μπορέσει να κάνει άλλα πράγματα, έτσι. Σε ό,τι αφορά τώρα το κομμάτι της εκδήλωσης, εννοείται ότι προσφέρουμε τις υψηλότερες υπηρεσίες στις καλύτερες δυνατές τιμές. Και ένας από τους λόγους που βρήκαμε αυτό το χώρο, ούτως ώστε να μπορούμε να είμαστε οργανωμένοι κάπου, είναι και αυτό. Το catering έχει κάποια άλλα κοστολόγια όταν πηγαίνουμε στο σπίτι κάποιου σε ένα χώρο που θέλει. Ο χώρος όμως μας δίνει μια άλλη ευελιξία, ας πούμε, ακόμα και οικονομικά να μπορέσουμε. Κύριε Κολιβάκη, νομίζω ότι θα πρέπει να κλείσουμε με εσάς. Είπατε ότι ουσιαστικά είδατε μέσα σε αυτή τη νέα υπηρεσία
που πρεσβεύει η Gourmet Catering το μέλλον του ξενοδοχειακού τομέα και του τουρισμού. Υπάρχουν, θεωρείτε ότι νέες προκλήσεις που περιμένετε και από τη συγκεκριμένη εταιρεία ή σας έχει καλύψει πλήρως σε όλα τα στάδια? Πιστεύω ότι η συγκεκριμένη εταιρεία δεν θα σταματήσει να εξελίσσεται και σε συνεργασία και με διάλογο νομίζω θα πηγαίνουμε καλύτερα και καλύτερα. Είσαστε ελαστικοί, μια τελευταία ερώτηση. Είσαστε ελαστικοί, δηλαδή, αν ο κύριος Κολιβάκης σας πάρει τελευταία στιγμή ίσως και να σας πει ότι αντί για 10 θέλω 20, αυτό είναι. Εννοείται. Και γίνεται. Δηλαδή, είμαστε σε καθημερινή επικοινωνία. Νομίζω ότι αυτό είναι το μυστικό της επιτυχίας σας. Πολύ γρήγορα, κυρία Τσανάκα, πώς μπορούν να έρθουν σε επαφή με εσάς, με την εταιρεία Gourmet Catering και τηλεθεατές? Το πιο εύκολο που μπορώ να πω είναι το τηλέφωνο που είναι 281 0 229 97. Από εκεί και πέρα πληροφορίες μπορούν να βρουν στο site της Gourmet που είναι www.gourmetcatering.gr και είμαστε στις υπηρεσίες τους ανά πάσα ώρα και στιγμή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε.